Εσύ καλείσαι σε αυτή τη ζωή λοιπόν να επιλέξεις σε οποιαδήποτε φάση και αν βρίσκεσαι τη δύναμη που θα δείξεις ή την αδυναμία σου, αν θα καταφέρεις να κερδίσεις, να ζεις το φως, την ικανοποίηση, τη βελτίωση και την επιτυχία όσων ονειρεύεσαι για να νιώσεις ευτυχισμένος ή ευτυχισμένη, ή αν θα λυγίσεις την αδυναμία σου και θα ρίχνεις τον εαυτό σου συνεχώς μέσα από τα πάθη, λάθος επιλογές, αντιδράσεις και συμπεριφορές που οδηγούν μέσα στον πόνο, τη δική σου δυστυχία και των άλλων γύρω σου που σχετίζονται μαζί σου, τον πόνο, το συνεχές άγχος, την κατάθλιψη, την καταστροφή σχέσεων, γάμων, την κακία, τη ζήλια, την κτητικότητα, την βία, την αιμονή. Θα αναρωτιέσαι, μα πώς μπορώ όταν νιώθω όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα και τις ατυχείς στιγμές με ανθρώπους γύρω μου να πάρω τη δύναμη να αλλάξω και να βελτιώσω τη ζωή μου, να σηκωθώ όρθια, να διαγράψω τόσο εύκολα όσα πράγματα με πληγώνουν, με αγχώνουν, με ρίχνουν ψυχολογικά, με εκμεταλλεύονται, με πονούν, με έχουν βάλει στην απόλυτη μοναξιά, με πολεμούν, με συκοφαντούν, με υποτιμούν, με απειλούν, μου ασκούν bullying. Αγαπητή μου ψυχή που με ακούς, πρέπει να σταματήσεις να θρηνείς για όλα όσα έγιναν και προκλήθηκαν σε εσένα από άδικες καταστάσεις, είτε που έχεις περάσει στην παιδική σου ηλικία και σου έχουν αφήσει τεράστια πληγή μέσα σου, είτε από αυτές τις δυσκολίες που έχεις περάσει στην ενήλικη ζωή σου, είτε από τοξικά άτομα που σε περιβάλλουν και σε έχουν εκμεταλλευτεί, πληγώσει, συκοφαντήσει. Σήκωσε το κεφάλι σου ψηλά, εκτίμησε και δώσε αξία και αγάπησε τον εαυτό σου πάρα πολύ. Δεν είναι απαραίτητο να αρέσουμε όλοι μας σε όλους, γι' αυτό δυνάμωσε μέσα σου και σκέψου ότι πρέπει να ξεκινήσεις και να συνεχίσεις πάντα να αφήνεις πίσω σου τις λάθος στιγμές που σε πονούν και τα τοξικά πρόσωπα που σε περιβάλλουν και να κοιτάξεις μπροστά σου και να προχωράς σε πιο φωτεινές σωστές επιλογές, πιο ευχάριστα άτομα να βάζεις στη ζωή σου, που να θέλουν μόνο το δικό σου καλό, να χαίρονται με την εξέλιξη, την επιτυχία και τη χαρά σου, να αφήσεις τα σκοτεινά άτομα πίσω σου, να τα πετάξεις έξω από τη ζωή σου, όπως και τα δυσάρεστα γεγονότα που σε ταλαιπωρούν ασταμάτητα, καθυστερώντας από τους στόχους σου και σε παγώνουν στο ψυχρό και επίμονο παρελθόν σου. Κατάλαβε ότι όλα τα αρνητικά που σου έχουν συμβεί πρέπει να τα σκέφτεσαι ως μια μετάβαση σε κάτι καλύτερο.